Θρησκευτικά κοιμήλια και πολιτιστική θησαυροί της Κύπρου κινδυνεύουν να χαθούν, σύμφωνα με έκθεση που έδωσε στη δημοσιότητα η Επιτροπή Ελσίνκη του Αμερικανικού Κογκρέσου, ύστερα από ακροάσεις που διεξήγαγε εδώ στη Ουάσιγκτον στα τέλη Ιουλίου. Στις ακροάσεις που έγιναν στο λόφο του Καπιτολίου, κατ' εντολή των συμπροέδρων της Επιτροπής Ελσίνκη, γερουσιαστή Μπεν Κάρντεν και βουλευτή Άλσι Χέιστινγκς, τρεις εμπειρογνώμονες κατέθεσαν ότι από την εποχή της τουρκικής εισβολής το 1974, εκκλησίες, μοναστήρια, βιβλιοθήκες, μουσεία, συλλογές θρησκευτικών έργων και αρχαιολογικοί χώροι στην κατεχόμενη περιοχή του νησιού έχουν λαιλατηθεί, βεβηλωθεί ή καταστραφεί. Ο Χαράλαμπος Χοτζάκογλου είναι καθηγητής στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Όπως αναφέρθηκε, είχαμε τη δυνατότητα να πάμε και να επισκεφθούμε όλα τα χριστιανικά μνημεία στην κατεχόμενη Κύπρο, όχι μόνο τα ορθόδοξα, αλλά και τα μαρονιτικά, τα καθολικά, τα προτεσταντικά, ακόμη και τα εβραϊκά. Και η κατάσταση είναι όπως ακριβώς περιγράφει και όπως έχει αποτυπωθεί και στην έκδοση του Μουσείου της Μονής του Κήπου, ότι δηλαδή έχουμε τελεία καταστροφή. Ο Γερμανός βυζαντινολόγος Κλάους Γκάλας περιέγραψε το θέαμα που αντίκρισε όταν επισκέφθηκε μια από τις εκκλησίες αυτές σε περιοχή που ελέγχεται από τα τουρκικά στρατεύματα στην Κύπρο. After repeated attempts on my part to be allowed in, the officers and suddenly appeared helpful and I was permitted to enter. After one magnificent display of the icon, there was nothing to see. Only the richly carved pulpit from 1819, which is touched of gold leaves, and remains of the iconostas bereft of all icons gave a fine indication of the former glories of this empty chamber. Ο τρίτος ειδικός που κατέθεσε στην Επιτροπή ήταν η δημοσιογράφος και συγγραφέας Μάικλ Τζένσεν, που υποστήριξε ότι οι τουρκικές αρχές όχι μόνο δεν σταμάτησαν, αλλά συνέβαλαν στην υλοποίηση της πολιτιστικής κάθαρσης στα κατεχόμενα. Παράλληλα, παρατήρησε ότι η περίπτωση της Κύπρου δεν είναι μοναδική. Whenever there is war or civil war or some kind of unrest or even natural disaster, the cultural heritage of countries which suffer these situations gets destroyed and also looted and exported. The United States has done some good things. It has signed memorandum of understanding with Cyprus and with Iraq, and material is being returned. Η Μάικλ Τζένσεν επισήμανε ότι και η Ελλάδα περιλαμβάνεται στις χώρες που έχουν χάσει εθνικούς θησαυρούς. Αναφέρονταν στα μάρμαρα του Παρθενώνα που διάρπαξε ο Άγγλος Λόρδος Έλγιν λίγο πριν την Ελληνική Επανάσταση του 1821 για να καταρτήσει την περίφημη συλλογή ελληνικών αρχαιοτήτων του Βρετανικού Μουσείου. Τα μάρμαρα αυτά ακόμα δεν έχουν επιστραφεί στην Ελλάδα. Ο Ρόναλντ Μακναμάρα, που συντόνισε τις ακροάσεις στο Κογκρέσο, μοιράστηκε με το κοινό μια εμπειρία που έζησε ο ίδιος στην Κύπρο. This is a little shed that in the corner of one of the churches in a village in the north, and then I actually did, of course, visit this cemetery here. And actually, on the other side of the wall, I found ironic that there was a Muslim burial place that was meticulously maintained. Ο Χαράλαμπος Χοτζάκογλου στηρίζει στις ακροάσεις του Κογκρέσου μια μεγάλη ελπίδα. Αυτό το οποίο ελπίζουμε είναι, μέσα από την πίεση η οποία θα μπορούσε να ασκηθεί από την αμερικανική πλευρά στην Τουρκία, να υπάρξει τουλάχιστον σεβασμός προς τα μνημεία και να μας επιτραπεί με δικά μας χρήματα να επισκευάσουμε και να επιδιορθώσουμε τους ναούς μας. Για τη σημασία των ακροάσεων στο Κογκρέσο μας μίλησε ο φιλέλληνας γερουσιαστής Πολ Σαρμπάνης. The fact that the Helsinki Commission is focusing on this issue I think is extremely important. It needs to be underscored. The issue involved here involves fundamental questions of religious freedom. And it also involves very basic questions about the preservation of historic buildings and some of the most beautiful artistic products that exist.
And those are issues that have widespread ramifications. So I think it's very important that that issue is being brought to the forefront. Με παρόμοιο πνεύμα μίλησε και ο πρόεδρος της Παγκύπριας Ομοσπονδίας Αμερικής, Πίτερ Παπανικολάου. Νομίζω ότι αυτό θα φέρει, η ενέργεια αυτή θα φέρει στο προσκήνιο την πραγματικά μεγάλη καταστροφή που γίνεται στα ιστορικά μνημεία της Κύπρου και ελπίζουμε ότι μέσω αυτής της ακρόασης οι Αμερικανοί βουλευτές θα μπορέσουν να επικεντρωθούν ακόμη περισσότερο και στο ευρύτερο πρόβλημα που είναι η επίλυση του προβλήματος της Κύπρου. Η έκθεση της νομικής βιβλιοθήκης του Κογκρέσου που έδωσε στη δημοσιότητα η Αμερικανική Επιτροπή Ελσίνκι τεκμηριώνει τις λαιλασίες και τις καταστροφές ιερών τόπων στο βόρειο τμήμα της Κύπρου. Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να τη διαβάσουν στην ιστοσελίδα της Αμερικανικής Επιτροπής Ελσίνκι. Γιώργος Μπίστης, Voice of America, Washington.